Ο Γιάννης Νικολαίδης είναι άνεργος εδώ και αρκετά χρόνια. Ζει σε ένα σπίτι χωρίς ρεύμα και νερό και προσπαθεί να επιβιώσει από τα επιδόματα της πρόνοιας και τα συσίτια του Δήμου και της Εκκλησίας. Για μία όμως ημέρα, παραμονή των Χριστουγέννων, προσπαθεί να δει τη ζωή από την αισιόδοξη της πλευρά. Περιμένω να πάρω ένα επίδομα από την πρόνοια. Ναι, και αυτό περιμένω, για να ζήσουμε. Ζείτε σε ένα σπίτι χωρίς ρεύμα και χωρίς νερό. Εγώ το ξέρω. Υπάρχει όμως και η ιστορία του Χουάν Κάρλος. Είναι από τη Βολιβία και ζει στο υπνοτήριο του Δήμου. Έχει άσυλο διάρκειας 6 μηνών και τον Ιούνιο θα ζητήσει μόνιμη άδεια παραμονής για την Ελλάδα. Ετοιμάζεται να μείνει σε διαμέρισμα του προγράμματος στέγασης του Δήμου και κάνει όνειρα για το μέλλον. I lived here in Thessaloniki for 2 years and I want to stay here a long time more. Yes, because I will not return to my country. Είναι η 6η συνεχόμενη χρονιά που ο Δήμος Θεσσαλονίκης σε συνεργασία με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στην φοιτητική Λέσχη ετοίμασαν 800 γεύματα για τους συνανθρώπους μας που έχουν βρεθεί σε δύσκολη θέση. Υπάρχει μια αυξητική τάση. Βέβαια άλλες φορές μπορεί να κάνουμε ένα προγραμματισμό και να περιμένουμε παραπάνω άτομα, επειδή είναι όμως τέτοιες ημέρες. Υπάρχουν οικογένειες, υπάρχουν συγγενείς που ενδεχόμενα αυτές τις μέρες τους φιλοξενούν. Πάντως σήμερα είχαμε παραπάνω κόσμο από πέρσι και αυτό είναι ένας δείκτης. Κακός. Το Γεύμα Αγάπης διοργανώνονται στη Θεσσαλονίκη από το 2010.